Το επόμενο stand που τράβηξε την προσοχή μου ήταν το λαδοτήρι Ζακίνθου. Εξαιρετικό τυρί από εκοπρόβιο γάλα, το οποίο είναι τόσο πικάντικο, τόσο πιπεράτο. Σε όσους αρέσει η κοπανιστή, θα βρείτε ένα ξαδελφάκι πιθανά, αλλά με άλλη υφή. Δεν είναι αληφώδες τυρί, είναι τυρί όπως βλέπετε κόβεται. Εγώ λατρεύω να το τρώω με πατάτες τηγανιτές, ειλικρινά. Αυτή είναι η αγαπημένη μου χρήση, δεν ξέρω με τι άλλο. Ο κύριος που το φτιάχνει είναι ο κύριος... Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Είστε ο κύριος? Μπάστας. Μπάστας, Ζακυνθινός. Ναι. Και με τρέλα για το τυρί. Τι είναι αυτό, πώς το φτιάχνετε? Είναι παραδοσιακό προϊόν της Ζακίνθου, προϊόν από εκοπρόβιο γάλα. Ναι. Και οριμάζει μέσα σε λάδι. Οριμάζει μέσα σε λάδι. Σε λέο λάδι. Αλλά μου λέγατε προηγουμένως ότι είναι και για πολύ διάστημα, μεγάλο διάστημα η ορίμανσή του. Δηλαδή είναι από 2 μήνες που μπαίνει και μπορεί να μείνει μέχρι 1 χρόνο. 2 μήνες μέχρι 1 χρόνο. Και όσο περισσότερο μένει, τόσο πιο πικάντικο, πιο δυνατό στη γεύση. Και πιο σφιχτό. Ενώ στην αρχή είναι πιο κρεμώδες. Μετά γίνεται πιο σφιχτό. Γιατί όλα τα υγρά που έχει από μέσα τραβάει το λαδάκι και σφίγγει. Σωστά. Εσάς πώς σας αρέσει να το τρώτε αυτό το τυρί? Με σάλτσα. Με σάλτσα. Πώς δηλαδή? Κοκκινιστό. Κοκκινιστό. Δηλαδή τι φτιάχνετε, πείτε μου. Έχουμε παραδοσιακά που φτιάχνουμε το κουνέλι, ναι. Το κοτόπουλο το γεμιστό. Το κουνέλι πώς? Στο λαδόκολλα και του βάζετε μέσα τέτοιο τυρί? Βάζουμε μέσα τυράκι, κομματάκια, ναι. Τη γέμισή του, τα σηκωτάκια για αυτά. Ναι. Και στη λαδόκολλα, τυλιγμένο. Ναι. Αλήθεια, μπαίνει μέσα και γίνεται εξαιρετικό. Λουκούμι. Όπως ας πούμε βάζαμε κίτρινα τυριά συνήθως, αλλά εσείς βάζετε τώρα... Αυτό. Ναι, όλες του είδους μαγειρικές. Μάλιστα. Και σε σάλτσα άλλη κόκκινη, λέτε? Και σε λαδάκι. Και σε κόκκινη σάλτσα και σε λάδι. Και σε λάδι, ναι. Θα μας γνωρίσετε λοιπόν δίπλα τα άλλα δύο επίσης εξαιρετικά τυριά, τα οποία είναι γραβιέρες και τα δύο. Αυτή είναι η γραβιέρα που μπαίνει στο λάδι. Στο λάδι, ναι. Είναι σφιχτό τυρί, ακριβώς γραβιέρα, ναι. Και τη βάζουμε στο λάδι. Ναι, οριμασμένη για πόσο καιρό? 8μηνη και 2 μέσα στο λάδι. Και 2 μήνες μέσα στο λάδι, μάλιστα. Και η γραβιέρα είναι αυτή η απλή. Η απλή, η οποία είναι... Η οποία είναι και αυτή στο 10μηνο. 10μηνο? Ναι. Συνήθως τις γραβιέρες τις βγάζουν 3μηνο ή 6μηνο στην αγορά. Εμένα έχει μείνει αυτή. Η συγκεκριμένη. Την έχω αφήσει για να έχω πικάντικη γραβιέρα. Σωστό. Μέχρι πόσο μπορεί να μείνει η γραβιέρα, συνήθως, δηλαδή μέχρι πότε μένει? Μέχρι 20 μήνες, δεν έχει πρόβλημα. 20 μήνες. Αν αφήσουμε τη γραβιέρα να οριμάσει πολύ, λέτε να κάνουμε παρμεζάνα? Θα γίνει φοβερό. Θα γίνει φοβερό. Ναι. Το έχετε κάνει ποτέ? Δεν έχω προλάβει να μου μείνει τόσο. Δεν έχει προλάβει. Δεν πρέπει να κάνουμε ένα παράδειγμα, να φτάσουμε σε παρμεζάνα κι εμείς? Πρέπει. Αν ναι. και υπάρχουν εξαιρετικά τυριά στην Ελλάδα. Ποιο θα βάζαμε, σαν Μιχάλη, σαν αυτό? Ναι. Το πιο κοντινό σε παρμεζάνα είναι αυτό, Ναι. Και τι θα κάνουμε με blue cheese που δεν έχουμε? Θεωρώ ότι αυτό το τυρί το φέρνει πολύ. Εγώ συμφωνώ. Μπορούμε να αγοράσουμε αυτό το τυρί? Μπορείτε να το αγοράσετε. Ναι. Λοιπόν, απλά αυτό το τυρί λοιπόν έχει τη γεύση του blue cheese. Γιατί δεν μπορούμε να του βάλουμε και μπλε φλεβίτσες μέσα για να γίνει blue cheese? Γίνεται, αυτό είναι το επόμενο μου τώρα, το ξεκινάω να το κάνω αυτό. Τέλεια, θα σας βάλω και άλλο ένα project. Δεν κάνετε και μια μοτσαρέλα για να κλείσουμε τα κομμάτια τα οποία έχουν εξαγωγή προς τα έξω? Τέλεια, ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, πού σας βρίσκουμε? Διανομή, παρακαλώ, να δούμε, γιατί δεν έχει νόημα να υπάρχουν προϊόντα και να μην έρχονται. Αυτό είναι το πακέτο του λαδοτυριού. Ωραία. Πού το βρίσκουμε, στην Αθήνα? Υπάρχουν σε τελικατέσσερα μαγαζιά. Το καλύτερο τυρί το έχετε, ναι. Σε ποια μαγαζιά? Υπάρχουν στον Πειραιά, δίνουμε στο... Μπορούμε να μάθουμε από το τηλέφωνο το δικό σας που υπάρχουνε? Ναι. Ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ.